Η έρευνα για εμάς είναι τρόπος ζωής και η αγάπη μας για αυτό το χόμπι είναι εμφανής, μια που έχουμε φτάσει ήδη στην ηλικία περίπου των 50 ετών. Είναι μεγάλη επιτυχία για έναν άνθρωπο να κάνει το χόμπι του επάγγελμα και να μην χρειάζεται να κάνει κάποιο άλλο, ώστε να μπορεί να αποδώσει και το μέγιστο των δυνατοτήτων του σε αυτό που κάνει. Σε αυτό το ταξίδι της έρευνας και της ανακάλυψης δεν υπάρχει περιορισμός ηλικίας ούτε φύλου. Ο καθένας μπορεί να ασχοληθεί και να έχει θετικό αποτέλεσμα αν το αγαπήσει όπως εμείς. Σε εμάς αυτό το χόμπι δεν μας άφησε κανένα κενό για να ψάξουμε να ασχοληθούμε με κάποιο άλλο επάγγελμα και η τύχη ήταν πολλές φορές με το μέρος μας και μας εξασφάλισε μια ζωή ποιότητας αλλά και πολλές συναρπαστικές εμπειρίες. Η σύνθεση της ομάδας μας αποτελείται από ανθρώπους διαφορετικούς και ξεχωριστούς συνάμα που έδεσε αρμονικά με κοινό γνώμονα την αναζήτηση και την ανακάλυψη. Καταφέραμε να γίνουμε μια δύναμη που δρά ομαδικά και δεν περιορίζεται σε τίποτα και δεν διασπάται ακόμα και στις πιο δύσκολες συνθήκες. Όταν αγαπάς αυτό που κάνεις, τίποτα δεν μπορεί να σε απομακρύνει από το στόχο σου. Σήμερα πολλοί νέοι φίλοι ακολουθούν το παράδειγμά μας και έρχονται μαζί μας να ζήσουν την εμπειρία της έρευνας. Τα ίδια. Τα ίδια και χειρότερα. Τα ωραία μας, τα ωραία μας. Τα ίδια και καλύτερα. Δεν το είχε Νίκο. Όχι, εγώ μόνο την τσάντα να πάρω. Ξέρεις τι. Ναι, μόνο αυτή. Όχι, τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα τα πας να σταματάξω τα βιβλία μου. Θα παρκάρουμε τον Νίκο να φύγουμε εμένα, έτσι δεν είναι. Οπότε όλα τα πράγματα θα βάλουμε σε σένα. Αυτά που είναι Κάμερες, τα πάντα. Όλα. και αύριο όπου και να πάμε, θα πάρουμε το ένα τα φύγια. Θα πάρουμε και το άλλο από τα μετά. Τώρα ξέρεις αυτό. Γι' αυτό που έγινε με τους δύο. Δεν θέλω τώρα να δώσουν στόχο γιατί αλλιώς θα είχαν. Γι' αυτό άφησαν και το Ρωμά έξω. Γιατί θα γινόταν, θα βγαίνανε εκεί στους δρόμους και να γλιτώσουμε αυτό μες στην εθνική ορδή.
Από αύριο πάλι τα ίδια θα κάνουμε. Αύριο θα σταλιάρουν οι μπάτσοι. Αύριο οι μπάτσοι θα σταλιάρουν, θα τις αφήνουν. Είσαι καλά. Θέλω να μας πεις την πιο δυνατή ιστορία σου τώρα. Να ξεκινήσεις από την πιο δυνατή, αυτή που μας είπε ο Ηλίας. Έρχεται ένας φίλος και μου λέει, Παναγιώτη, έχω μια δουλειά. Θέλω να πάμε έξω. Θέλω να πάω. Τέλος πάντων, φτάνουμε σε ένα σημείο. Μιλάμε για 3/4 δρόμο στο Γιάννη. Λοιπόν, αλλά πριν πάμε εκεί όμως, γύρισε και μου λέει ότι είναι δύσκολο διότι ήταν εδώ οι αστυνομικοί τότε που έρχονταν οι Αλβανοί. Πρέπει να είμαστε σίγουροι για όλα. Και αυτό θα αναλαμβάνω εγώ. Μια εβδομάδα πήγαινα στο σημείο και κοίταγα τι ώρα θα περάσουν. Τι ώρα θα περάσει η Σκοπιά, τι ώρα έγινε η περίπολη, τι ώρα που έκανε μπλόκο η αστυνομία. Και όλα. Τα οποία ήταν καταγραμμένα. Ξέραμε τη δεύτερη εβδομάδα, λέγαμε την τάδε ώρα, τώρα θα ακουστεί να έρχεται το ωραίο από κάτω. Με τους φαντάρους. Τάδε ώρα, δηλαδή ήταν όλα κανονισμένα. Αποφασίσαμε λοιπόν να πάμε. Λοιπόν, με τους ασύρματους μας, δοκιμασμένοι ασύρματοι εδώ στα Γιάννηνα και σε μεγάλες αποστάσεις, και παίρνω μαζί μου και 2 δικά μου άτομα ακόμα. Τη γυναίκα μου και τον αδερφό μου. Ο αδερφός μου είχε ένα αυτοκίνητο κλούβα. Μέχρι εκεί που ήταν το σημείο που θα πηγαίναμε, δεν μπορούσαμε να πάει το αυτοκίνητο. Έπρεπε να το αφήσουμε στον κεντρικό το δρόμο και μετά να φύγουμε με τα πόδια. Οπότε έτσι και έγινε. Αφήνουμε το αυτοκίνητο, κατεβαίνουμε οι 3 υπόλοιποι φίλοι και πάμε στο σημείο. 20 λεπτά, 1/4 πεπάτι. Λοιπόν, σταματάμε, μου λέει Παναγιώτη, εδώ θα έρθω. Είχαμε ένα ραμποσωπικό. Λοιπόν, το οποίο μας έδειχνε όπου είχε μία αριστερά, μία δεξιά, δεν μπορούσαμε να κενταρώνουμε με τίποτα. Τέλος πάντων, του λέω, ρε φίλε, δεν βάζουμε και το δικό μου. Έχω ένα ηλεκτροδίδυμο. Δεν μπορώ.
Με το που ενώνουμε, μας δίνει την πρώτη κατεύθυνση. Με τη μία. Βάρας. Μετά από 5 λεπτά, ξαναβάζουμε. Του ίδιου. Ξεκινάμε. Τέλος πάντων, φτάνουμε στο σημείο που λέω, για πες μου ρε Βαγγέλη, τι γίνεται εδώ, τι ιστορία ήτανε. Μου λέει, είχε έρθει ένας παππούς από τα Τρίκαλα. Και ένα πρωινό πήγε να φάει το πατσά, εδώ στα Γιάννη. Και βρήκε κάποιον εκεί, ο οποίος έτρωγε και αυτός δίπλα, αλλιώς. Και έτυχε να είναι ο Βαγγέλης. Του λέει, ρε φίλε, δώσ' μου ένα τσίγαρο. Έτσι γνωριστήκανε και του αρχίζει την ιστορία. Και του λέει, εγώ ήμουν στο Αντάρτικο. Φύγαμε 3 φίλοι από Θεσπρωτεία. Και πηγαίναμε, του λέει, στα χωριά εδώ τα δικά μας. Λοιπόν, πριν φύγουμε όμως, του λέει, ακούω τον αξιωματικό που λέει, το ένα το φόρτωμα με τα λεφτά και τα 2 τα φορτώματα με τον οπλισμό είναι έτοιμα να φύγουν. Εγώ το άκουσα αυτό και μου κόλλησε, λέει, στο μυαλό το φόρτωμα με τα χρήματα. Το παίρνουμε, δεν ήξερα, λέει, ποιο φόρτωμα έχει τα χρήματα και ποιο έχει τον οπλισμό. Φτάνουμε σε ένα σημείο και τους λέω, από όταν, λέει, τουφικές προς την περιοχή που θα πηγαίναμε. Και λέω, συντρόφια, δεν καθόμαστε εδώ να φάμε. Πρώτα και μετά να ξεκινήσουμε να πάμε, πάνω να σταματήσουν και αυτοί οι γεώργοι και απάνω. Και έτσι έγινε. Σταματάμε και εκεί που καθίσαμε πήγα να πάρω τον τουρβάκι και κάνω έτσι, λέει. Το δικό μου, λέει, το φόρτωμα και βλέπω, λέει, ήταν λίγο πλησμός. Οπότε τα χρήματα ήταν σε κάποιο από τα άλλα τα 2 τα μουράκια. Και εκεί που καθίσαμε να πάμε, με βάζει, λέει, ο εξαπέδο, τραβάω το όπλο, μπαμ, και τις καθαρίζω. Όλους. Και τους 2. Ήταν 3. Και έμεινε ένας δηλαδή. Και έμεινε ένας. Έμεινε αυτός που είχε ακούσει για να χρήματα. Σκάβω. Λοιπόν, και βάζω από κάτω τα χρήματα και από πάνω αυτούς. Και γι' αυτό μου λέει, μου είπε όταν είχε έρθει, ότι μη φοβηθείς με αυτά που δεις. Θα τα κάνεις πέρα Και τους σκελετούς εννοώ. Τους σκελετούς ακριβώς. Και θα πάρεις αυτά που είναι από κάτω. Εμείς, λέει ο Βαγγέλης, πήγαμε. Δεν μπορέσαμε να κάνουμε τίποτα. Και γι' αυτό μου λέει, ήρθαμε τώρα μια φορά μαζί. Θα δεις, λέει, γύρω-γύρω έχει πέτρες. Αυτά τα λέει ο Φαντάρος τώρα. Ο στρατιώτης που ήταν. Ακριβώς. Έτσι, ο παππούς τώρα. Ακριβώς. Γύρω-γύρω του λέει το Βαγγέλη, θα δεις ότι έχω πέτρες. Εκεί στις πέτρες είναι σαν μνήμα. Ναι. Λοιπόν, εκεί στις πέτρες του λέει θα σκάψεις και αν δεν θα φοβηθείς, του λέει, από αυτά που θα δεις. Θα τα κάνεις πέρα και θα πάρεις τα χρήματα. Πήγαμε, λέει, δώσαμε, πήραμε. Του λέει, εσύ δεν θα έρθεις. Του λέει, όχι, εγώ δεν έρχομαι, θα μείνω εδώ πάνω. Και θα τα πούμε μετά. Πήγαμε, λέει, το παιδί, κάναμε, δώσαμε, πήραμε, τίποτα. Τέλος πάντων, ερχόμαστε τώρα στο θέμα του ότι φύγαμε και πήγαμε εμείς κάτω. Αλλάζει δηλαδή. Παρέα πάτε εσείς τώρα. Ακριβώς. Αφήνουμε το αυτοκίνητο λοιπόν. Στον δρόμο ξεκινάμε οι 3, στο αυτοκίνητο η γυναίκα μου και ο αδερφός μου και φτάνουμε στην περιοχή. Εσύ πήγες μόνος κάτω. Εγώ μαζί με το Βαγγέλη. Ναι, Και, ναι. και ακόμα έναν, 3 άτομα. Η γυναίκα σε στο αυτοκίνητο Στο πάνω. αυτοκίνητο. Μαζί με τον αδερφό. Τέλος πάντων φτάνουμε κάτω. Κάνουμε έτσι, ρίχνουμε το ραδιοσκοπικό, το δίδυμο. Μας έφερε πάλι στην ίδια περιοχή, τη θυμόμουν. Αρχίζουμε λοιπόν να σκάβουμε. Εκεί λοιπόν, πριν αρχίσουμε να σκάψουμε, ακούσαμε σκύλους. Αυγίζαν από μακριά. Γάμο, τέτοια ώρα να πούμε να μας έρθει εδώ, μας φάνε και όλα στη νύχτα να. Εκεί που αρχίζει λοιπόν το σκάψιμο, αρχίζουν όλα τα παράξενα. Όπως. Πρώτο ήταν χαμόγελο, γέλιο. Λοιπόν, ακουγότανε ψήθυροι, σαν να συζητάγανε, αλλά να μην καταλαβαίνεις τι λένε. Λοιπόν, μετά από λίγο
Άλλο γέλιο. Ποιο λεπτό. Ρε μου λέει ο Νίκος, ο τρίτος της παρέμβασης. Τι γίνεται. Λέω Νικολάκη δεν ξέρω. Αρχίζουμε να σκάβουμε. 3 άντρες. Πάρε τώρα. Μαγκάλι συμπέρασμα. Υπουργόμος. Του υπαλλήλου. Να σκάβεις 1 τέταρτο, με το σκαβά, 20 λεπτά. Και να κλαις το μου κάνει το κόμμα. Και να κάνω έτσι. Και να μην βγάζεις ούτε μισή φτιαγιά. Μπορεί τι κάνει τόση ώρα, δεν μπορείτε να σκάψετε. Μπορεί τι δεν σκάβουμε εγώ, εδράσαμε με γίνανε μόσχημα. Και δώσε το σκαβά. Να το βλέπεις να μπαίνει η μύτη μέσα και να μην βγαίνει χώμα. Αυτά όμως συνεχιζόταν. Οι σκύλοι από μακριά να καβγίζουν. Λέω παιδιά δεν γίνεται, κάτι γίνεται εδώ. Κάνουν 2 ώρες και να μην βγάζουν μισό καροτσάκι. Πράγμα. Λοιπόν, λέω μαζεύει το τραπέζι. Το φοβήθηκα. Και αρχίζουμε λοιπόν να φεύγουμε. Μπροστά αυτός που μας πήγε ο Βαγγέλης, πίσω εγώ και παραπίσω ο Νικολάκης. Ο τρίτος της παρέας. Ο τρίτος της παρέας. Σε κάποια φάση καταλαβαίνω ότι ένα χέρι να με πιάνει από την πλάτη. Μου λέει έλα πίσω, ήταν ο Νίκος. Του λέω γιατί ωραία φίλο. Έλα πίσω μου λέει και προχώρα. Πράγματι πάω τελευταίος. Προχωράμε. Κάνουμε έτσι ρε παιδιά δεξιά μας να βλέπεις τα χόρτα ψηλά και να βλέπεις τις πατημασιές. Τα χόρτα να κατεβαίνουν. Να πατιούνται. Τα βλέπατε αυτά με τα μάτια σας. Βεβαίως δίπλα. Πρέπει Νικολάκη, λέω τι γίνεται εδώ, δεν ξέρουμε. Πόσες προσευχές ξέρουμε, 2-3. Τις είπατε όλες. Και άλλες που δεν ξέραμε. Ό,τι μας κατέβαζε ο Γεύαρος, λέγαμε. Φτάνουμε σε μία απόσταση από το αυτοκίνητο 150 μέτρα. Για να βρω το φακό, είχα ένα φακό μεγάλης μπαταρίας. Και λέω να δω πού ακριβώς είναι το αυτοκίνητο για να πάμε. Και πράγματι βλέπουμε το αυτοκίνητο, σβήνουμε το φακό και ξεκινάμε. Πάει αυτή η δουλειά. Ξέχασε. Τέλος πάντων φτάνουμε στο αυτοκίνητο. Ανοίγουμε τις πόρτες, μπαίνουμε μέσα, αρχίζει μια λογομαχία, ένα πράγμα. Και τι πράγματα είναι αυτά, και δεν γίνονται αστεία τέτοιες ώρες και τόνα και τ' άλλο. Η γυναίκα σου που ήταν στα μάξι. Η γυναίκα μου. Τα έλεγε σε εσάς. Ναι, και ο αδερφός μου επιτοπλίστων. Και τι γίνεται, και τι κάνετε, και κάνετε μπανταλά και έρχεστε εδώ και να μας τρομάξετε τέτοια ώρα. Ρε παιδιά, τι έγινε. Εμείς τώρα μπήκαμε μέσα. Δεν είδατε το φακό, όπως σας είχαμε το φακό του. Αλλά του λέω φύγε και θα τα πούμε παρακάτω, ας πούμε. Άμα θα βρούμε ένα μέρος να τα κάνουμε, θα τα πούμε. Πράγματι, βρίσκουμε ένα μέρος και παρακάτω. Τους λέμε για εξηγήστε μας, τι έγινε. Πριν μπείτε εσείς μέσα, λέει, πόσο, 3 λεπτά, 4 λεπτά. Δηλαδή την ώρα που άναψα φακό και έριξα στο αυτοκίνητο, σταματήσαν και τα βήματα δίπλα. Λοιπόν, του λέω τι έγινε. Μου λέει, εκείνη την ώρα μου λέει, ήταν σαν να ήρθαν λέει 3 άντρες και να μας πιάσανε το βανάκι και να τον πηγαίνανε κούτο. Αλληλοκοιταζόμαστε όλοι. Λοιπόν, και από τότε δεν ξαναπήγαμε φίλε. Τι πιστεύεις ότι ήταν αυτό. Α, δεν το ξέρω. Πάντως δεν ήταν άνθρωπος, άλλος. Πιστεύεις, έχεις ακούσει τις ιστορίες που λένε για φύλακες της Αυρών και αυτά. Έχω ακούσει. Πιστεύεις ότι μπορεί να ήταν κάτι τέτοιο. Κοίταξε, ποιος Από μου τους λέει. σκοτωμένους που Βέβαια. έβαλε. Ποιος μου λέει εμένα ότι αυτοί είχαν πεθάνει. Καλά τους έριξε. Πέθανε, έστω ένας. Μα εδώ να ακούς 2 γέλια. Να ακούς ας πούμε το ένα να κάνει. Ακριβώς. Όλος. Έτσι. Τα σκυλιά να μην έχουν τίποτα. Γιατί. Ο σκύλος θα έρθει κοντά. Στη γραμμή σας. Να δει τι θα κάνεις. Τα πατήματα, καλά, τα πατήματα, να πούμε ότι ήταν και η φαντασία μας και ο φόβος μας. Εντάξει, δεν διαφωνώ. Τα πατήματα. Να τα παραβλέψουμε αυτά.
άμα θέλουν. Το αυτοκίνητο. Ποιος πήγε την πουλήσει. Εμείς είμαστε 150 μέτρα μακριά και το αυτοκίνητο δεν θα πήγαινε. Εκεί ξαναπήγατε. Εγώ. Κοίτα εδώ, μαλάκα. Και ο θησαυρός έμεινε εκεί. Μα να κάνει τι. Τι είναι αυτό. Να κάνω μια ερώτηση εγώ τώρα σε όλα αυτά. Αυτός που ήξερε πού είναι ο θησαυρός, που ήταν ο αντάρτης. Γιατί δεν πήγε να τα πάρει και δεν να τα πει Γιατί φοβότανε, αυτό του είπε το Βαγγέλη μετά. Και την άφησα την απάντηση. Του είπε ότι έτσι και έτσι εγώ του σκότωσα και τώρα που ήρθε η ώρα μου να πάω. Καλά, η ώρα και δεν τα πάνω. Τι θα γίνει. Έπιανε καβάτζα, Και αυτός ήθελε το μερίδιό του, όχι δηλαδή το μερίδιο που θα έπαιρνε μαζί του, δεν το ήθελε λέει για την πάρτη του. Το ήθελε για τα παιδιά του. Τα παιδιά των νεκρών, έτσι. Των νεκρών. Τα παιδιά των νεκρών. Ξέρεις το περίεργο τι είναι. Ότι όλοι αυτοί που ήταν στον εμφύλιο και με τους Γερμανούς και με αυτά, πριν ψοφήσουν λίγο θυμούνται τους θησαύρους και έχουν και το λένε δεξιά και αριστερά. Όταν ήταν νέοι γιατί δεν πήγαν να τα πάρουν αυτά. Αυτός έδωσε αυτή την απάντηση. Αλλά δεν διαφωνώ ότι σε κάθε θησαυρό υπάρχει και ένας θάνατος. Και ένας γέρος που λέει την ιστορία. Ναι. Αλλά όταν ήταν νέος, Όταν ήταν νέος. γιατί δεν πήγε να τα πάρει. Τώρα... Ξενιτεύονται στη Γερμανία, στην Αμερική, ξενιτευτήκανε, δεν είχαν να φάνε. Ναι. Και τώρα που είναι να πεθάνουν έρχονται και θυμούνται το θησαυρό και το θέλουν για τα παιδιά του και καλά, γιατί δεν πήγαν να τα πάρει. Ευκαιρία τώρα να σου πω μια δεύτερη ιστορία. Ο εξοπλισμός που έχουμε φέρει είναι πολύ έξυπνος. Γιατί σου δίνει στα μηχανήματα τη δυνατότητα να γίνονται αποστάσεων και τοπικά. Κάτι πολύ σημαντικό για μια έρευνα. Οπότε θα το χειριστούμε και ανάλογα τώρα. Ξεκινήσουμε πρώτα με αποστάσεων. Να δούμε. Η ιστορία είναι γαμάτη, δεν το συζητάω. Αν όλα αυτά που έχουμε ακούσει και τα στοιχεία που έχουμε συλλέξει είναι όντως πραγματικά, πιστεύω ότι ως τώρα ίσως να μην το έχουν βρει το επιθυμητό αντικείμενο. Τα χωριά εδώ γενικά έχουν πάντα την ιστορία τους. Ναι, και δεν ψάχνονται κιόλας μωρέ. Τώρα οι μπαρμπάδες εδώ τι να ψάξουν με τους κασμάδες. Δεν ψάχνονται. Μόνο από τύχη μπορεί να βρουν. Μόνο από τύχη και αφού δεν έχουν κάνει εξοπλισμό. Τώρα και οι άνθρωποι εδώ του χωριού τώρα ούτε καν τους περνάει από το μυαλό να ψάξουν για κάτι τέτοιο. Και ειδικά σε αυτά τα χωριά εδώ που είναι πείνα και δυστυχία. Ποιος θα δαπανίσει τόσα χρήματα να πάρει τόσο μακρύ εξοπλισμό. Μα δεν το έχουν και στο μυαλό τους οι παλιοί, γελάνε με αυτά, δεν τα πολύ πιστεύουν. Πολύ μικρή ομάδα ανθρώπων είναι αυτή που κάτι μπαρμπάδες που ασχολούνται με αυτό και οι περισσότεροι είναι φεύγαν. Πάντως είναι τα σημεία εδώ άψαχτα, παρθένα τελείως.
το σημείο. Ναι. Εδώ. Γύρω από τα δέντρα, στο κενό σημείο, από ό,τι είπα. Τα περισσότερα μηχανήματα είναι χαζά. Λίγα είναι αυτά που έχουν τη δυνατότητα να τα κάνεις έξυπνα. Ναι. Γιατί οι μηχανήματα που κάνουν ένα πράγμα μόνο, χρειάζεται ένας πολύ μεγάλος εξοπλισμός για να ολοκληρώσει μια έρευνα. Εδώ τώρα έχουμε δύο μηχανήματα που κάνουν δύο πράγματα. Έχουμε την απόσταση και το τοπικό. Δηλαδή θα δουλέψουμε με τον Black Mamba πρώτα, σε πρώτη φάση, το οποίο είναι ένα μηχάνημα αποστάσεων, έτσι καθαρά. Αλλά έχει τη δυνατότητα να ενώσει σένσορα πάνω και να δεις εικόνες εδάφους. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το πρώτο μηχάνημα. Κοίτα πόσο γρήγορα μπορούμε να ελέγξουμε το χώρο. Το βάζουμε σε λειτουργία, επιλέγουμε τη γλώσσα, επιλέγουμε αν θέλουμε να είναι αυτή εικόνες εδάφους, δηλαδή να ενώσουμε το σένσορα από ξεσυνήκο ή να το κάνουμε αποστάσεων. Λοιπόν, αυτό που μας ενδιαφέρει τώρα είναι το Gold. Όπως βλέπουμε έχει τις επιλογές πάνω των μετάλλων που επιθυμούμε και κενό, όλα τα μέταλλα, το κενό και πολύτιμους λίθους. Εμείς επιλέγουμε αυτή τη στιγμή το Gold. Βλέπουμε ότι ήδη μπήκε στη λειτουργία Gold. Κάνουμε μια γρήγορη ανίχνευση χώρου. Αυτό που είναι σημαντικό είναι να κάτσουμε στο κέντρο, στο χώρο που πιστεύουμε ότι υπάρχει κάποιο αντικείμενο κρυμμένο και να κάνουμε αργά μια περιστροφή γύρω από τον εαυτό μας. Αργά. Να αφήσουμε τον ανιχνευτή να πάρει την πορεία που θέλει αυτός. Δεν είναι ραβδοσκοπικός με τη δυνατότητα του χειριστή. Το μηχάνημα λειτουργεί αυτόνομα, μόνο του. Όπου πάρει εκπομπή στρέφεται προς την κατεύθυνση που βγαίνει η εκπομπή του στόχου. Μια αργή κίνηση γύρω από τον άξονα του εαυτού μας για να δούμε αν θα πάρει κάποια πορεία. Κοίτα εδώ, περιστροφή. Εδώ έχουμε μια μικρή ένδειξη περιστροφής. Μια πολύ μικρή. Πολύ με αργές κινήσεις. Κάνει μια ανίχνευση στο σημείο. Θα δούμε το present σημείο. Τώρα κοίταξε, για να μην πολύ χάνουμε χρόνο, βάζουμε κατευθείαν το σένσορα στο σημείο που κάνει περιστροφή και λέμε τι έχει από κάτω. Τόσο απλά. Κοίτα λέει πόσο γρήγορα μπορούμε να κάνουμε μια ανίχνευση. Ανοίγουμε τηλεφωνάκι το πρόγραμμα. Θα δεις πώς είναι τα έξυπνα μηχανήματα. Λοιπόν, στο κινητό μου έχω την εφαρμογή, πατάω τα αγγλικά, πατάω 3D, αμέσως το μηχάνημα μπαίνει στη λειτουργία, ανοίγω την εφαρμογή, επίγεια σάρωση, βλέπεις υπάρχει πρόγραμμα με διάφορες ρυθμίσεις, είμαστε κομπλέ, πατάω, βάζω τα μέτρα που θέλω να σκανάρω. Τώρα έχω βάλει 5 μ' αρέσει το να γρήγορα σκαναρίσματα. Εντάξει, κάνω σύνδεση. Εντάξει. Και πάμε για σάρωση. Τόσο απλά. Ο σένσορας πάντα πρέπει να δουλεύει με μια συγκεκριμένη φορά. Εδώ έχει ένα σηματάκι. Πρέπει αυτό το σηματάκι να είναι πάντα μπροστά.
Οπότε υπάρχει και άλλη λειτουργία, έτσι, με το κοινό το σέσσερα βλέπουμε εδώ τα νούμερα. Τα νούμερα, ναι, αλλάζουν τα νούμερα. Και σου δείχνει και τα χρώματα, το τι μπορεί να έχεις από κάτω, τι εδαφικές συνθήκες. Αλλά επειδή θέλουμε να το κάνουμε πιο ξεκάθαρα, πάμε για σάρωση. Θα ξεκινήσω. Λοιπόν, ανά 30 εκατοστά. Και έτσι έχουμε, Αντώνη, τη δυνατότητα κατευθείαν να δούμε τι υπάρχει. Κατευθείαν εικόνα, ρε φίλε. Ούτε δισκάκι να βαράει, μπίπι ούτε τίποτα. Έχει κάτι. Θα το δούμε τώρα σε εικόνα. Ναι. Τρισδιάστατη εικόνα που μπορούμε να δούμε ακριβώς το ότι υπάρχει. Εδώ βλέπουμε και γι' αυτό λίγο έκανε μια μικρή εκπομπή ο ανοιχτής, γιατί έχει νερό και κενό πιθανόν. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να κάνουμε τις ρυθμίσεις που θέλουμε. Το βάζουμε στην αυτόματη και πάμε να το δούμε πιο αναλυτικά με τα νούμερα της αγωγικότητας των μετάλλων που έχει πάνω. Μπορούμε να το επεξεργαστούμε όπως θέλουμε, να το αποθηκεύσουμε ή να ξεκινήσουμε μια νέα σάρωση. Εδώ έχουμε τις ρυθμίσεις να το κάνουμε 3D, αν θέλουμε βάθος να ελέγξουμε το βάθος και τα σχετικά και να πάρουμε τα αποτελέσματά του με κάθε λεπτομέρεια. Βλέπεις, λέει ακριβώς το βάθος. Ναι, όλα τα νούμερα και όλα αυτά παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο το τι μέταλλο μπορεί να έχεις από κάτω. Κάθε νούμερο, κάθε νταμάκι, κάθε σκανάρισμα που κάναμε έχει τη σημασία του και αυτό. Ναι. Γενικά, το να έχεις ένα ανεκνευτή και να βγεις στο βουνό, πού να πάει να ψάξεις, φίλε? Αν δεν έχεις ένα αποστάσεων, να σε πάει κάπου, θα σε πάει σε 5 σημεία. Σκάναρε τα και τα 5. Θα δεις αν υπάρχει κάτι ή όχι. Ούτε μπίπι. Τώρα, αν βάλω ένα δισκάκι εδώ, θα βαράει στο κάτω του, θα βαράει και το φυσίκι που έχει κάτω. Έτσι, ναι, εδώ απορρίπτουμε τα πάντα. Βρήκαμε ένα μικρό κενό, γι' αυτό έκανε και κάποια περιστροφή το μηχάνημα. Γενικά, το κενό με τη συχνότητα του χρυσού πολλές φορές έρχεται πολύ κοντά. Γι' αυτό και το λόγο ο ανεκνευτής έκανε μικρές κινήσεις, δεν έκανε έντονες κινήσεις. Εξ αρχής ήξερα ότι δεν υπάρχει κάτι. Απλώς πάντα σκανάρουμε τα σημεία που θα μας βγάλει ενδιαφέρον, σκανάρουμε. Πάρα πολύ. Αυτό το μηχάνημα καταρχάς έχει εικόνα. Οπότε, ό,τι πιο αξιόπιστο είναι η εικόνα. Δεύτερον, ότι είναι ένα μηχάνημα που κατασκευάστηκε με τις προδιαγραφές που θέλαμε εμείς, όχι των εταιριών. Εμείς στην εταιρεία είπαμε ότι θέλουμε αυτό και αυτό. Έκανε 2 χρόνια μελέτες και μας είπε ότι αυτό μπορώ να το κάνω, αυτό δεν μπορώ, αυτό έτσι. Πιέσαμε και το φέραμε περίπου στο 90% από αυτά που ζητήσαμε. Είναι πολύ μεγάλο ποσοστό. Και είναι ένα μηχάνημα που δεν θα σε προδώσει ποτέ. Δεν θα σου κάνει λάθος εύκολα. Δηλαδή και το λάθος, ακόμα και το 1% μπορεί να σου κάνει λάθος, μπορεί να το διορθώσει με την εικόνα. Κατευθείαν. Και αυτό σου λέω ότι υπάρχουν έξυπνα μηχανήματα και χαζά μηχανήματα. Ένας δίσκος είναι χαζός. Μπίπι κάνει. Ό,τι βρει μέταλλο, ο διαχωρισμός είναι σχετικός, γιατί κάτω από 30 πόντους δεν μπορεί να κάνει τίποτα διαχωρισμό. Και θα στρελάνει να σκάψει όλο το. Δηλαδή, αν είχαμε ένα δίσκο, θα το κάνουμε όλο εδώ πέρα τώρα. Σαν τυρί ροχφόρ θα το κάναμε, γιατί θα έπρεπε κάθε 5 βήματα να σκάβουμε, να βρίσκουμε φυσίκι, να βρίσκουμε τόνα, να βρίσκουμε τ' άλλο. Η κονίτσα, τέλος, έφυγε. Εδώ η Λία που λες είναι όλο το μέρος ενδιαφέρον, γιατί όλες οι πληροφορίες εστιάζουν εδώ, σε αυτό το δάσος. Το θέμα είναι να βρούμε λίγο τα σημεία που πιθανόν να είναι θαμμένα τα αντικείμενα. Ο Μπάρμπας κάπου εδώ έλεγε πάντως. Ναι, σε αυτό το σημείο, γιατί όπου αυτά που μας είπε κάποια σημεία συγκεκριμένα, είδες κάποια σημεία που είδαμε, το δέντρο, τη λάκα, την πέτρα, είναι κάποια σημεία που είπε εδώ. Να βάλω, απλώς δεν θυμόταν αυτός τώρα, καλά έχει αλλάξει και το τοπίο τελείως. Ναι, δεν υπάρχουν αυτά εδώ. Τώρα έχει γεμίσει από δέντρα μετά από 80 χρόνια. Μετά από 50 χρόνια, 60 τόνοι. Καλά, λογικό. 80. Να χρησιμοποιήσω τώρα ένα άλλο τύπου μηχάνημα. Ναι. Να πάρουμε και άλλες ενδείξεις. Κοίταξε, το θέμα είναι να χρησιμοποιείς πολλά μηχανήματα, να συλλέγεις πληροφορίες και να συλλέγεις στοιχεία. Αν δεις ότι όλα τα μηχανήματα εστιάζουν σε ένα σημείο, εκεί είσαι και το σημείο 0. Αν δεις το ένα μηχάνημα εστιάζει εδώ, το άλλο εκεί, το άλλο παρακάτω, δεν υπάρχει τίποτα. Δεν γίνεται να έχει τόσους στόχους δηλαδή. Δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση. 10 στόχους. Ναι, εντάξει, γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να ψάχνουμε όλους τους στόχους. Κοίτα εδώ τώρα μηχάνημα. Είναι τοπικό, είναι και αποστάσεων μαζί. Θα εκπλαγείς τώρα που θα το συνδέσω το τι μπορεί να κάνει αυτό το μηχάνημα. Θα στάς λίγα και σε παρακαλώ. Ναι. Από κάτω βλέπουμε ότι έχει το κόκκινο και το κίτρινο.
Αυτό. Πάσα μου λίγο Νίκο. Έλα. Θα ντυθώ εγώ. Ανοίγουμε, τώρα μου το δίνεις. Λοιπόν, κάνει μια κίνηση στο μηχάνημα. Λοιπόν, πάμε για long. Πάμε. Το συγκεκριμένο ανεκνευτής έχει δύο τρόπους αναζήτησης. Ο ένας είναι με κεραίες τύπου Γ, δηλαδή για έναν χειριστή, και έχει και τις βέργες τις δίδυμες, για να δουλέψουν δύο χειριστές. Επιλέγουμε λοιπόν το mode 1 που είναι για έναν χειριστή. Επιλέγουμε το τι θέλουμε μέταλλο να ανιχνεύσουμε, εδώ για να φαίνεται. Πατάμε το gold και ξεκινάει ο ανιχνευτής να κάνει ανίχνευση. Τώρα παράγει συχνότητα πάνω στη βέργα και το κάνει ανιχνευτή αποστάσεων. Συγκεκριμένη συχνότητα που είναι για χρυσό. Ανοίγουμε την κεραία και δουλεύουμε. Εδώ δεν χρειάζεται ο χειριστής να είναι έμπειρος. Εδώ παίρνει σήματα και κατευθύνει το χειριστή στο σημείο. Κοίτα, εδώ που έχει πιάσει μια γραμμή εκπομπής, πως κλειδώνει. Κοίτα, ναι, η είναι κλειδωμένη εκεί τώρα. Φεύγω, τη δυνάει στο σημείο. Να μπορώ, γιατί είναι δείχνω. Εδώ κάνει ένα σταυρό μας στο στήθος. Τώρα εδώ η διαφορά. Στα μηχανήματα αποστάσεων, όταν έχουμε μεγάλα δέντρα, υπάρχει πιθανότητα οι ρίζες να τραβάνε μεταλλικά στοιχεία για να αναπτυχθούν τα δέντρα. Και η συσσόρευση ευγενών μετάλλων μπορεί να φέρνει κάποιες κινήσεις στα ραδοσκοπικά όργανα ή στους ανιχνευτές αποστάσεων. Γι' αυτό λέμε ότι τώρα έχουμε έναν έξυπνο ανιχνευτή που μπορούμε να βάλουμε τοπικά εικόνες να δούμε. Ο ίδιος ο ανιχνευτής μπαίνει πάνω δίσκος που γίνεται με εικόνα, γίνεται γεωφυσικός. Οπότε μπορούμε να δούμε πολύ εύκολα αν είναι οι ρίζες ή κάτι άλλο. Και εδώ πήρε μια πορεία, Ηλία. Νίκο, ελάτε να δείτε. Ναι. Και εδώ παίρνει ένα κλείδωμα. Είναι δύο σημεία, είδες, όλη αυτή την έκταση είναι δύο σημεία. Εδώ τώρα πρέπει να τα ψάξουμε. Αλλά θέλω να πάρει κι άλλος ένας μια ένδειξη, να δούμε κι άλλες ενδείξεις. Ηλία, μπορείς να έρθεις να πάρεις και εσύ μια ένδειξη, να δούμε. Ηλία, παίρνεις τίποτα? Αντώνη, εκεί την ένδειξη που σε πάει, Ναι. έχουμε όλες τις ενδείξεις προς τα εκεί, πρέπει να το ελέγξουμε. Για σένα εκεί, Ναι. Δηλαδή από όπου και να το πάω, το κλείδωμά του μας πάει εκεί. Από την κάτω πλευρά που πήγε εμένα. Ναι. Τα σημεία δηλαδή που έχω αλλάξει είναι πάλι εκεί. Ωραία. Μας δίνει στο σημείο που έχουν δει τα παιδιά.
Αντώνη Βέργα, σε όποια κατεύθυνση και να γυρίσω, κεντράρει πάνω εκεί στο δέντρο. Εδώ που είμαστε εμείς στο σημείο. Ναι, σε όποια κατεύθυνση να γυρίσω, έχετε προς τα πάνω. Οπότε ελάτε να στήσουμε να δούμε και κάτω έδαφος τώρα. Ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα πόσο εύκολο είναι να βάλεις ένα δίσκο πάνω που στην ουσία δεν είναι δίσκος, είναι γεωφυσικός. Γιατί παίρνει εικόνα. Τώρα λοιπόν ανοίγουμε πάλι το μηχάνημα, ξεσυνδέσαμε την κεραία από πάνω που ήταν αποστάσεων, πατάμε την επιλογή αυτόματο, κάνουμε μια εξορρόπηση εδάφους. Λέει ο ανιχνευτής ότι σηκώστε 30 εκατοστά το ποινίο από το έδαφος, πατήστε το Enter, κατεβάστε το 10 εκατοστά στο έδαφος, πατήστε Enter και είναι έτοιμο το μηχάνημα. Δηλαδή σου λέει κάνε εξορρόπηση 30 εκατοστά πάνω από το έδαφος, 10 εκατοστά πάνω από το έδαφος, για να σβήσει όλα τα μεταλλικά στοιχεία, να κάνει εξορρόπηση με το έδαφος. Λοιπόν, τώρα κοίτα εδώ, όταν βρει μέταλλο εδώ έχουμε δύο επιλογές αυτή την επιλογή αναζήτησης. Ναι. Το μέταλλο και το κενό. Έτσι, ψάχνουμε πρώτα να δούμε αν θα εντοπίσουμε κάποιο μέταλλο. Έλα εδώ να δεις, Ηλία. Εδώ έχουμε εντοπίσει ένα μέταλλο. Εντοπίσει. Το μηχάνημα δεν θέλει κίνηση. Ναι. Είναι σταθερό. Οπότε μας λέει ότι έβγαλε ένα μέταλλο. Να το, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Εδώ φεύγω από το σημείο, σταματάει. Ναι. Έρχομαι στο σημείο. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Καλά εδώ Βασιλεία. Νίκο, ελάτε να δείτε. Εδώ τώρα σου δείχνει ό,τι μέταλλο υπάρχει, θα χτυπήσει, θα γεμίσει το ταμπελάκι και από κάτω σου βγάζει την κυματομορφή του αντικειμένου. Μιλάμε για εκπληκτικό μηχάνημα που είναι αλάνθαστο, έτσι δεν μπορείς να κάνεις λάθος. Έχεις στην αρχή την απόσταση και μετά βάζεις και βλέπεις ένα τοπικό μηχάνημα. Πάμε να δούμε και στο άλλο σημείο που χτύπησε. Εδώ βγάζει κάποιο ευγενή μέταλλο, χωρίς να το λέει gold. Μάλλον κάποιο φυσίκι έχει πιάσει. Glazer γενικά βγάζει μηχανήματα τα οποία είναι πολυσύνθετα, δηλαδή είναι με πολλούς τρόπους αναζήτησης. Απόσταση, τοπικό, γεωφυσικό, όλα μαζί. Όλα σε ένα. Δηλαδή κάποιος που έχει ένα τέτοιο μηχάνημα δεν χρειάζεται να πάρει κάτι άλλο, έχει μια πλήρη γκάμα. Με ένα μηχάνημα έχει καλύπτει όλες τις ανάγκες. Ναι, γιατί κάποιος που βγαίνει σε ένα βουνό με ένα δισκάκι, ρε παιδί μου, βλέπω κάποιους βγαίνουν με ένα δίσκο. Εντάξει, κατανοητό και ανάλογα το τι ψάχνεις. Αν ψάχνεις κέρματα σε ένα χωράφι ή σε παραλία, θα βγεις με δίσκο. Όταν ψάχνεις στο βουνό και σε αχανές μέρη όπως είναι αυτά, δεν μπορείς να πας με ένα δίσκο. Φαντάσου τώρα εδώ μέσα, σε τόσο πυκνό, να θέλεις να ψάξεις όλο το χώρο. Καταρχάς δεν χωράει ο δίσκος να μπει μέσα. Οπότε τι λέμε, παίρνουμε ενδείξεις πρώτα με αποστάσεων ανιχνευτές και όπου βγάλει σημεία, πας και τα ελέγχεις είτε με εικόνα είτε με κάποιο τοπικό. Μπράβο. Με δίσκο. Τα μηχανήματα είναι χαζά, ο χειριστής θα κάνει έξυπνα. Ακριβώς έτσι είναι, Αντώνη. Και αν σου δίνει τη δυνατότητα ο ανιχνευτής να γίνει έξυπνος.
Γιατί κάποιοι δεν στη δίνουν, είναι ένας δίσκος. Μόνο βαράει, τίποτα άλλο. Αυτό σου δίνει τη δυνατότητα να το κάνεις πολύ έξυπνο. Και να μην σκάψεις τσάμπα ποτέ. Αυτό είναι το σημαντικό. Εδώ θα σου βγάλει 3-4 σημεία το αποστάσεων μηχάνημα. Γιατί τα μηχανήματα των αποστάσεων δεν σου βγάλει ένα στόχο σε ένα τόσο μεγάλο περιβάλλον, γιατί παίζουν ρόλο οι συνθήκες οι εδαφικές, παίζει η υγρασία, η θερμοκρασία. Θα σου βγάλει, εγώ σου λέω 5 στόχους. Θα πας επί τόπου, είτε με την εικόνα, είτε με τον Black Mamba, με την εικόνα να το δεις, είτε θα έρθεις με αυτό που είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα να το δεις. Παιδιά, να βάλω και κάνα άλλο, καμιά άλλη επιλογή, να βάλω και λίγο κενό. Να δούμε. Έχω βάλει όλα τα μέταλλα, είδαμε στα μέταλλα τι υπάρχει εδώ. Ναι. Να δούμε και κενό, ρε παιδί μου, τι υπάρχει. Μου κάνει κάτι τάκι. Φρενίτιδα. Κενό, στο κενό. Το πηγάδι, το βγάλε. Ναι. Κοίτα πόσο 300-400 μέτρα μας έφερε εδώ. Απίστευτο. Τρομερό. Κοίταξε, Αντώνη, το βάλαμε για άλλα πράγματα και μας έφερε στο κενό. Εκεί που. Τα άλλα μέταλλα τα ψάξαμε. Τα ψάξαμε, ναι. Καλό είναι πάντα να ψάχνει το κενό, γιατί μπορεί να υπάρχει κενό με κάποιο μέταλλο μέσα, κάτι. Ναι. Εντάξει, τώρα βρήκαμε ένα πηγάδι. Το μηχάνημα δεν ξέρει αν είναι πηγάδι, αν έχει πηγάδι ή αν είναι. Η ουσία είναι ότι το είδαμε. Θα του κοτσάρω ένα σκανάρισμα από πάνω. Αλλά τώρα είναι και το πηγαίνει 50 μέτρα κάτω. Υδροφόρος ορίζοντα. Είναι χάος μέσα. Εδώ θέλει μαγνήτες. Εδώ θέλει μαγνήτες να ρίξουμε. Η ουσία είναι ότι ήρθαμε just πάνω το φιλεϊδές, ούτε 2 μέτρα μακριά. Εντάξει, τα κενά γενικά είναι εύκολα μετά να αποστάσεις να τα πιάσεις. Τα μέταλλα είναι το δύσκολο. Αλλά φοβερό. Βραδινές ενδείξεις είναι πιο σημαντικές. Είναι σίγουρο. Λοιπόν, έβαλα gold. Πάμε. Είδα αριστερά. Όπως και να πάω, έκλειδα στη γραμμή εκπομπής από εκεί. Οπότε πάω να βρούμε κάπου ένα μονοπάτι, γιατί και να περάσουμε πίσω από αυτό. Εδώ κλείνουμε. Κλείνουμε, Ηλία. Αλλά δεν μπορούμε να περάσουμε από εδώ κάτω. Εδώ είναι τόσο δύσβατα μέσα εδώ που πρέπει να βρούμε άλλο μονοπάτι. Εδώ έχουμε κλείδωμα κατεύθυνσης και δεν μπορώ να κλειδώσω πολύ καλά το στόχο, γιατί είναι πολύ δύσβατα. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε και από κάτω, Αντώνη. Αν βρούμε το μονοπάτι να πέσουμε μέσα. Ωραία, πάμε. Πάντως ο στόχος είναι αριστερά και κάνει κλείδωμα στόχο εδώ αβέρτα, δηλαδή την κατεύθυνση. Παλιό μονοπάτι, Ναι, έτσι δείχνει εδώ. Παλιό μονοπάτι είναι εκεί την ορού που περνάει νερό. Νερό περνάει από εδώ. Αλλά δεν είναι τόσο μονοπάτι, είναι αυτό.
Σαν ρεματάκι είναι δηλαδή. Αντώνη, έχουμε φως εδώ. Ναι. Να δούμε σε κενό. Ακού πως αγρίωσε η φύση. Ναι, κατευθείαν Αντώνη, είδες σκυλιά. Άκου τι γίνεται. Σε κενό, παιδιά, μας βγάζει η περιστροφή. Πολύ δυνατή. Και για να δούμε και ξανά στο χρυσό. Χρυσό μικρότερη περιστροφή, κενό μεγαλύτερη. Φίλε, άκου πως αγρίεψε η φύση. Γελάμε με αυτές τις ιστορίες που μας λένε, αλλά μην βρεθούμε σε καμιά τέτοια ιστορία. Τα σκυλιά τα ακούς? Καθόλου απίθανο. Βάζω το πρόγραμμα. Κατευθείαν. Κοίτα πως ανεβαίνουν τα νούμερα ακόμα και τώρα, χωρίς να ανοίξω το πρόγραμμα. Κοίταξε όπου έχει. Έλα να δεις λίγο εδώ πως μετράνε τα νούμερα στις εδαφικές συνθήκες. Για να πάμε μια σάρωση. Να κάνει μια σύνδεση. Έκανε. Κοίτα πόσο γρήγορα, έτσι. Στο φτερό. Είπαμε πάντα στον μπαστόνι μπροστά το σηματάκι. Είναι ότι πρέπει να είναι ευθεία και πάμε. Μαλάκα, κοίτα εδώ. Το κενό. Μικρό κενάκι. Μικρό και ξεκινάει από εδώ. Μικρό κενό. Κάτσε να δούμε και τα νούμερα. Ένα μικρό κενό πιάσαμε στη γωνία. Κοίτα εδώ. Κενό. Ένα μικρό κενό, εδώ πιάσαμε σαν αργή. Πάμε στο πάνω μέρος που βγάλαμε μεγάλο κενό να δούμε τι είναι. Θα πάρουμε ένα σκανάρισμα. Για νέος. Τα σίγουρα, Αντώνη, δεν είναι. Φυσικά αυτά τις επίτες. Είναι πλάκα που... Για την πάρουμε να δούμε τι έχει κάτω. Πλάκα. Μην το φύγει από πίσω μου για να κάνω βήματα προς τα εκεί. Σου δείξω τώρα κάτι, θα σε τρελάνω. Είσαι έτοιμος να... Να το δεις. Κοίτα το κενό.
Βλέπεις κατά την πλάκα το κενό. Ναι. Όπως είναι η πλάκα, φίλε, ακριβώς. Ναι, όπως είναι η πλάκα. Μένω από κάτω το κενό. Άτε. Εδαφικές εγκαταστάσεις στο πράσινο που πήρα παραδίπλα, Ναι. και κοίτα πάνω στο κενό. Και δεν το πήραμε μεγάλα βήματα από το δω όλο. Πήρα τώρα ένα κομμάτι να δούμε αν όντως έχει κάτω φυλάκες κενό. Δηλαδή δεν υπάρχει. Και τώρα πάμε να δούμε και τα νούμερα. Και το κενό πως είναι κάτω. Ναι. Φαίνεται πολύ καθαρά. Ναι. Και τα νούμερα είναι... Κοίτα εδώ. Εδώ είμαστε, παιδιά. Ναι. Εδώ είμαστε. Τι λέω. Το σημαντικό είναι ότι Ξεπερδέψαμε. Πήραμε εικόνα, το σύγχρονο καταστατικό πήραμε εικόνα. από εδώ ήμασταν. Θυμάται κανένα στον δρόμο. Όχι, δεν νομίζω, Αντώνη. Επάνω. Επάνω και δεξιά νομίζω, Αντώνη. Όχι, όχι, είμαστε λάθος. Είμαστε λάθος. Χαθήκαμε. Είμαστε λάθος από εδώ. Να το ρε. Την πλάκα να θυμόμαστε που είναι. Πλάκα δεν βρούμε πάλι με το αποστάσεων, δεν μας νοιάζει αυτό, το πώς θα βγούμε τώρα. Ναι, νομίζω πρέπει να κάνουμε δεξιά. Παιδιά κατεβήκαμε αρκετά. Δεξιά δεν πάει. Δεξιά πάνω. Από εκεί βγαίνει, Αντώνη. Ναι, ελάτε, βγαίνει. Με λίγο κόπο. Έχει ένα κουβά εδώ, Για μας δεν είναι. Όχι, δεν νομίζω να βγαίνουμε εκεί. Δεν πάει πάνω από εδώ, δεν είναι. Δεν πάει, είναι πολύ. Όχι, καμία σχέση. Βγήκαμε πολύ ψηλό. Όχι ρε παιδιά. Δεν είμαστε δύο. Πλάκα δίκαμε, για πάτε ένα καινούργιο ρεκ. Ναι. Χαθήκαμε. Θα βγούμε από εδώ, αλλά δεν είναι αυτό το μονοπάτι μας. Πρέπει να κάνουμε δεξιά. Να πάμε στο βούτυρο. Πρέπει να κάνουμε δεξιά, παιδιά. Ναι, τώρα πρέπει να πέφτουμε στο μονοπάτι. Έλα μάνα. Τι παίζει μεγάλο εδώ. Χτύψε λίγο. Όχι, Αντωνή. Από αλλού θα βγούμε. Από αλλού θα βγούμε, Αντώνη. Θα πέραμε τη γλίτσα κάτω που έχει. Τι πιστεύεις. Το γόνατο, μου δίπλωσε το γόνατο. Για αυτό το πόδι σου. Κάτσε Αντώνη, κάτσε. Για ρε λίγα, πιάστονε λίγο. Μισό. Άστα στο το βρω εγώ. Εκεί. Άστα λίγο το τεντό. Εκεί λίγο. Κάτσε λίγο. Άστα έτσι δεδομένο λίγο. Θλάσσι είναι, δεν είναι κάτι. Μου δίπλωσε το γόνατο έτσι όπως έπεσε. Άσε με λίγο το πόδι σε μένα. Ναι. Κλείνει έτσι. Κλείνει. Δεν νιώθεις μέσα τα κόκαλα να μπαγκώνει κάτι. Όχι. Είναι... Αλλά εντάξει, πια θλάσσι δεν είναι κάτι. Λίγο, κάτσε να έρθεις. Ξέρεις τι, κάτσε εδώ. Να κάνουμε εμείς έρευνα. Κάτσε κοιμήσου εδώ λίγο, ρίξε αθλή. Είναι οι αρκούδες εδώ. Θα δούμε και δούμε ζωάκια σου. Λύκους, αρκούδες. Λοιπόν, Κάτσε, κάνει την τροφή. Να παίξουμε ένα παιχνίδι, να κάνει την τροφή των ζώων. να αφήσω μια προφορική διαθήκη για τα παιδιά, δεν τους αφήνω. Κεφάλι. Έλα, βοήθεια. Όχι, γόνατο. Πιάσε με ένα στον νόμο. Έλα. Να, Για κάνε, τέντωσε λίγο το πόδι σου. κάτσε λίγο να κάτσω.
Να κάτσω φίλε γιατί... Εντάξει Νίκο, δεν μπορεί να γίνει με μια έρευνα όλο αυτό. Θέλει χρόνο, έτσι. Τώρα εμείς σε πρώτη φάση είδαμε τα 2-3 σημεία, αλλά για να πάμε σπηλιές και τέτοια να συνεχίσουμε την έρευνα θέλουμε άλλη μια αποστολή. Είναι και δεδομένο ότι σε μια αποστολή δεν μπορεί να βγει ένα αποτέλεσμα. Δηλαδή να πούμε ότι είμαστε σίγουροι ότι ελέγξαμε όλη την υπόθεση. Σίγουρα, Αντώνη, ήταν πολύ μεγάλη η έκταση που έπρεπε να ερευνήσουμε. Πάρα πολλά τα στοιχεία που πήραμε. Ναι, ρε, δεν γίνεται σε μια φορά. Άμα θέλουμε να αξιολογηθεί καλύτερα η κατάσταση και να μπορούμε να είμαστε πιο σίγουροι για αυτό που θα δούμε, δεν θέλουμε οπωσδήποτε και ένα δεύτερο ταξίδι. Θα δω, πάρω τον Ηλία να κανονίσουμε ένα. Δηλαδή, όχι αυτή τη βδομάδα που θα έρθει την επόμενη, να ξανακάνουμε άλλη μια αποστολή. Και ξέρεις τι, να πάμε πάνω μόνο στη σπηλιά. Και βέβαια να δούμε και αν μπορούμε να βουτήξουμε και με τη βάρκα για το ναυάγιο. Πιστεύω ότι αυτό θα ήταν το ιδανικό που θα κάνουμε. Λέει ότι υπάρχει ένα καράβι και μια εκκλησία μέσα, βυθισμένη. Να το δούμε και αυτό. Οπότε άλλη μια έρευνα έφτασε στο τέλος. Άλλη μια αποστολή. Πόσες έχουμε κάνει φέτος? Μόνο τους τελευταίους 2 μήνες έχουμε κάνει, μπορώ να μετρήσω 5 ή 6. Και για βάλε όλο το χρόνο. Άλλο το χρόνο δεν πάω να μετρήσω. Είχαμε και την Αλβανία φέτος, έτσι. Πάμε πολλές. Αλβανία, Ορεστιάδα, Ξάνθη, πολλές φορές Γιάννηνα, Κουρσάνη, 2 φορές, Βόλο, Κατερίνη. Το χρόνο πρέπει να κάνουμε έτσι πρόχειρα να το υπολογίσω περίπου 40 ταξίδια. Και παραπάνω μπορεί. Μπορεί. Στους τελευταίους 2 μήνες έχουμε κάνει 5 ή 6. Τι 5-6? Τα αυθημερό δεν τα βάζεις, είναι στα μεγάλα τώρα. Ναι, καλά, τώρα το αυθημερό. Θήβα που πήγαμε. Πήγαμε πάνω εκεί στη Λιβαδιά, Θήβα μεταξύ Λιβαδιάς. Στη Λιβαδιά, στην Αφίκλεια που έχουμε πάει 2-3 φορές. Αυτό, καλά, αυτά τα μετράμε αυτά. Εσύ όλο 50 ταξίδια είναι σίγουρα το χρόνο. Ναι, τα αυθημερών δεν τα συζητάμε καν. Όπως λέω τα με διανυκτέρευση. Ναι. Δεν νομίζω να υπάρχουν άλλοι να κάνουν τόσα ταξίδια. Τι να πω, δεν ξέρω. Δεν έχω δει ποτέ κάποιον να φύγει τόσα πολλά ταξίδια. Το θέλω λίγο δύσκολο για μένα. Είναι η μούρλα που έχει ο Αντώνης. Ξεκάθαρα. Μόνο εγώ όλα τα παιδιά είμαστε τρελοί για δέσιμο. Ψυχοπαθείς. Δεν υπάρχει φίλε Σαββατοκύριακο να κάτσουμε Αθήνα. Και τώρα το έχουμε κάνει και καθημερινές φεύγουμε. Φεύγουμε από Τετάρτη, Πέμπτη και γυρνάμε Δευτέρα. Ξέρε φίλε, είναι τόσο μεγάλος ο όγκος των δεδομένων που μας έρχονται, πρώτον. Δεύτερον, είναι ότι κάθε υπόθεση την αναλύουμε δηλαδή μέχρι τέρμα. Δεν πάει. Δηλαδή πάμε, άντε μπαμπά, μισή ώριτσα με ένα μηχάνημα να κοιτάξουμε, να ελέγξουμε και να φύγουμε. Εδώ... Μόνο μπριζόλες δεν ψήνουμε κι εμείς. Δηλαδή το μόνο μένει να βγάλουμε και μπριζόλες να ψήσουμε. Δηλαδή συγγνώμη τώρα. Τη μία μέρα κάτσαμε στο βουνό, άμα ξέρεις πήγαμε το πρωί, μετά κάναμε ένα διάλειμμα για φαγητό και πάλι το βράδυ, κάτσαμε 9-10 ώρες. Τουλάχιστον ήταν Αντώνη. Δεν βγαίνει ρε φίλε αλλιώς. Δεν βγαίνει, πώς να πας. πάει. Τώρα μπορεί να πας με ένα μηχανηματάκι και να κάνεις μπίπι και να ξέρεις αν έχει ή δεν έχει. Όχι ρε φίλε, αυτό είναι άμα έχεις χόμπι να πας να βρεις καμιά σφαίρα, να βρεις κανένα κέρμα, να βρεις κανένα τενεκεδάκι. Έτσι άμα σου έχεις κάποια σοβαρά στοιχεία και θέλεις να κάνεις μια σοβαρή έρευνα, θα πρέπει να πάρεις πολύ χρόνο και με πόσα μηχανήματα τα ελέγξεις εσύ. Είδες, βάζεις αποστατικά, βάζεις τοπικά, βάζεις ραδιόμετρα, βάζεις ένα σωρό μηχανήματα. Όλα αυτά τώρα για να πάρεις σωστές ενδείξεις θέλουν χρόνο. Και ώρα και όλα αυτά δεν μπορείς τώρα με 10 λεπτά να έχεις εικόνα. Τώρα άσχετα στα βίντεο μπορεί αυτοί που μας βλέπουν να βλέπουν ότι στα 5 λεπτά την έρευνα που κάνουμε με το αποστατικό. Αλλά η έρευνα του αποστατικού μπορεί να διαρκεί και 1 ώρα, 1,5. Ναι, εντάξει, τώρα για λόγους ευνόητους για το βίντεο, δεν μπορεί να έχει ένα βίντεο που να είναι 24 ώρες. Κόβουμε κομμάτια, τα κάνουμε πολύ συνοπτικά. Και αφήνουμε αυτά που πιστεύουμε εμείς σημαντικότερα. Έτσι, εννοείται αυτό. Καλημέρα, Αντώνη, καλημέρα. Καλημέρα, Γιάννη. Δεν πιστεύω να σε ξύπνησα Κυριακή πρωί, Έλα. Δεν πιστεύω να σε ξύπνησα Κυριακή πρωί. Όχι ρε, μέσα σε μια σπηλιά ήμουν. Τι κάνεις σπηλιά?
ψάχνεις? ρε, όχι. Ψάχνεις κάτι? Ρε σατανά πρωί-πρωί. Όταν θα πάω στο μαγαζί, δηλαδή, θα μιλούσαμε και να σου το στείλω να το δεις. Ωραία, ωραία. Εγώ το οργανώνω, άμα είναι να έρθουμε πάνω Ξάνθη. Κοίταξε τώρα. Το θέμα ποιο είναι. Τι? Ότι αυτό εμένα, θα το δεις και εσύ, εμένα στο Voxler μου το έδωσε στα 2 μέτρα 2,20. Ναι, φυσιολογικό είναι για εκεί. Για εκεί που είναι φυσιολογικά τα μέτρα. Ναι, μου δίνει το τυχείο και κάτω στο τυχείο στα 2,20 μου δίνει το αντικείμενο, 2 αντικείμενα μου δίνει συγκεκριμένα. Αχα. Εν τω μεταξύ όλα τα αποστατικά, όλα τα τέτοια πήγαιναν εκεί, τα πάντα τα είδες κι εσύ. Ναι, γι' αυτό σε λέω ότι είναι φυσιολογικό το να είναι βαθιά εκεί, γιατί έχει γίνει επικομμάτωση από πάνω. Εγώ πήρα πολλά σκαναρίσματα με το EMF εκεί πέρα, αλλά το ένα δηλαδή που το έκανα με σκοινιά κανονικά, ας πούμε, τα βήματα ακριβώς και αυτά, μου το έβγαλα κτηνογραφία όλο. Ναι. Θα σου στείλω τώρα στο Messenger την εικόνα αυτή που μου έδωσε αρχικά στο τεστ. Έτσι, το EMF. Και μετά θα σου στείλω και το αρχείο στο email και όταν πας επεξεργάσεις το και δες το και πες μου τι βλέπεις κι εσύ, τώρα σαν πιο έμπειρος.